Ένας Ιούνιος στην αγάπη ή αλλιώς πέταξε μακριά. Κατεβήκαμε πανικοβλημένοι από τα σκάφη. Οι πολιτείες μας επιπλέουν στο νερό. Κοιτούσα δεξιά, αριστερά, πάνω κάτω. Σε κάποιον έλειπε το χέρι, άλλος είχε ένα μάτι. Κάποιοι φαινόταν οργανωμένοι, αλλά μπροστά στο θώρακα έχασε και μία τρύπα. Οι τουρμπίνες τσιρίξανε, οι φλόγες χορέψανε, εμείς εγκατεληφθήκαμε. Η αγάπη είναι αστεροειδής με πολύ σύντομο παρελθόν. Ανακαλύφθηκε πρόσφατα από τους λεγόμενους εγκάρσιους ρομαντικούς. Ανήκω εκεί. Κρίνανε πως οι συνθήκες της είναι παρκείς για τους μη έχοντες σώα στα μέλη τα σφρένα στις ψυχές και έτσι μας μάζεψαν αρχικά με δόλωμα. Μια νέα εποχή ξεκινάει για τους κολλασμένους. Το μόνο που χρειάζεται είναι να επιβιβαστείτε και η αγάπη θα σας ανταμείψει. Πλήση εγκεφάλου, παντού. Είναι και που νιώθαμε στριμωγμένοι εκεί πίσω, δεν θέλαμε πολύ. Επιβιβαστήκαμε. Τώρα είμαι εδώ. Στην αγάπη. Μαζί με τους υπόλοιπους μη έχοντες. Τι να πω. Είχαμε ελπίσει, είχαμε φαντασιωθεί, είχαμε ενωθεί, είχαμε νιώσει σχεδόν κανονική. Σχεδόν κανονική, το πιστεύεις? Στη διάρκεια της πτήσης ο ένας έλεγε για αυτά που περίμενε. Ο άλλος για το λαγούμι που άφησε. Εφορία. Ηλιαχτίδα, ηλιαχτίδα, ηλιαχτίδα. Είχα πάρει μαζί μου μόνο ένα αντίτυπο. Ένα αντίτυπο. Δικό του. Τώρα εδώ στο έδαφος της αγάπης παρατηρώ το τοπίο. Τρέχουμε όλοι προς όλες τις κατευθύνσεις. Κοιτάζω. Προς τα πού φυσάει ο αέρας? Μη το ψάχνεις. Δεν υπάρχει αέρας στην αγάπη. Κολυμπάμε μέσα στον εαυτό μας. Το πράσινο είναι τόσο πηχτό και γυαλιστερό που με πνίγει. Τα κεφάλια της δυναστείας των Μινκ κοιμούνται για πάντα στα διαστημόπλια. Κοιτάω τους υπόλοιπους. Κάποιοι σφαδάζουν στο έδαφος, κάποιοι μένουν κοκαλωμένοι, ακίνητοι. Υπάρχει αγάπη. Υπήρχε από πάντα. Σκάβει από μέσα τον πλανήτη, σιγά σιγά. Θυμάμαι το παλιό τραγουδάκι. Τότε χαμογελούσα. Τώρα νιώθω τους εσκαφείς στα σπλάχνα μου. Τώρα νιώθω τους εσκαφείς στα σπλάχνα μου. Πες το σωστά. Τώρα νιώθω τους εσκαφείς στα σπλάχνα μου. Η αγάπη είμαι εγώ. Και με έχουν ήδη αλώσει. Καληνύχτα.